Καλή επιτυχία σε όλους, με ασφάλεια πάνω απ' όλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, είναι μεγάλη μας τιμή που έχετε έρθει. Είναι τιμή που ερχόσαστε κάθε χρόνο. Όσο θα είστε εδώ και εμείς θα είμαστε μαζί σας. Να υπήρχαν 3-4 αγώνες έτσι στο καλεντάρι το ελληνικό, θα βλέπαμε μια άλλη ποδηλασία, μια άλλη αναπροσπάθεια σίγουρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη διοργάνωση για αυτό που κάνει για τους αθλητές. Είμαι πολύ χαρούμενος που συμμετείχα και φέτος για τρίτη χρονιά σε αυτόν τον αγώνα. Είναι μια πολύ ωραία διοργάνωση, μια πολύ ωραία και απαιτητική διαδρομή. Έχει πολύ κόσμο, φίλοι του αθλήματος να μας χειροκροτάνε. Είμαι πολύ ευχαριστημένος για την νίκη μου και εύχομαι να γίνει και του χρόνου και γιατί όχι να ενταχθεί και στο καλεντάρι της Ομοσπονδίας και να έρχονται όλοι οι Έλληνες αθλητές να δουν αυτόν τον αγώνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνουν τόσοι πολύ καλοί αθλητές που έρχονται πλέον κάθε χρόνο να συμμετάσχουν εδώ στο Βρεβενίτη. Είναι μεγάλη τιμή για το χωριό και φυσικά μας τιμεί αυτό. Εμείς από την Πειραιά μας αρέσει να βοηθάμε και το χωριό και τον τόπο, αλλά να βοηθάμε και τέτοιες προσπάθειες στον αθλητισμό, στην υγεία, να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε κάτι πολύ πιο ωραίο το οποίο έχουμε και το οποίο ίσως το κρατάμε μόνο για μας. Εμείς και του χρόνου εδώ θα είμαστε και πιστεύουμε όλοι όσοι έχουν έρθει και έχουν δει και τους αρέσει να ξαναέρθουν.